Βρισκόμαστε μπροστά σε μια διαδικασία η οποία αναφέρθηκε πάρα πολλές φορές στη διάρκεια των συνελεύσεων τόσο της παράταξης, της πρωτοβουλίας, όσο και της συντονιστικής. Μια διαδικασία η οποία είναι πρωτόγνωρη, όχι μόνο για το Δήμο Λουτρακίου, γενικότερα θα έλεγα σε επίπεδο πανελλαδικό. Γι' αυτό ακριβώς είναι πάρα πολύ δύσκολο. Είναι ένα εγχείρημα που χρειάζεται πρώτα απ' όλα συνείδηση. Όλα αυτά τα περιεχόμενα των αργών λειτουργίας και του καταστατικού αναφέρονται και έχουν να κάνουν με την άμεση δημοκρατία. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να συνειδητοποιήσει κάποιος ο οποίος φιλοδοξεί να γίνει δήμαρχος στο Δήμο Λουτρακίου Περακόρας Αγίων Θεοδόρων και να έχει και να στηρίζεται σε αυτές τα συγκεκριμένα περιεχόμενα που έχουν προδιαγραφεί και έχουν ψηφιστεί από τη Γενική Συνέλευση ή και ό,τι προκύψει σε σχέση με τη Γενική Συνέλευση. Προσωπικά έχω μάθει από πάρα πολλά χρόνια να πειθαρχώ σε αποφάσεις συλλογικών οργάνων και θεωρώ ότι δεν θα μου είναι καθόλου δύσκολο να συνεργαστώ και να συμμετέχω μαζί με όλους τους συναδέλφους στη διαμόρφωση εκείνων των προτάσεων και εκείνων των δράσεων που θα είναι για το καλό των δημοτών και του Δήμου. Είναι βέβαιο ότι αυτή η πρωτοβουλία, αυτή η κίνηση θέλει να στηρίζεται σε συγκεκριμένα περιεχόμενα, όπως είναι, είχα πει και την άλλη φορά, ότι κινείται στον προοδευτικό. Να σας πω, φυσικά το ξέρετε, αλλά επιτρέψτε μου να ξέρω δύο πράγματα παραπάνω. Ο Δήμος μας βρίσκεται σε μια κατάσταση ικτρή. Μαζί με την κατάσταση την οικονομική και την πολιτιστική που υπάρχει στην πανελλαδικά, το ίδιο ακριβώς και σε πολύ χειρότερο βαθμό υπάρχει στο Δήμο μας. Κανονικά θα σας εξομολογηθώ ότι αν γνωρίζαμε εμείς οι 4-5 συνάδελφοι εδώ που θέλουμε να διεκδικήσουμε τη θέση του Δημάρχου στις εκλογές της Άνοιξης του 2014 για το Δήμο Λουτρακίου Περακόρας Αγίων Θεοδόρων, θα έπρεπε να το ξανασκεφτούμε πάρα πολλές φορές. Πάρα πολλές φορές. Η κατάσταση είναι τόσο τραγική, οι οφειλές και τα χρέη είναι σε τέτοιο βαθμό μεγάλα που πραγματικά φοβίζουν. Μόνο μία ελπίδα υπάρχει. Το να στηριχτεί ο υποψήφιος δήμαρχος, ο αυριανός δήμαρχος, όποιος και αν είναι αυτός, να στηριχτεί στους δημότες, να ενημερώνει τους δημότες και να αντλεί τη δύναμή του και τη δράση του μόνον από τους δημότες. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε τεράστια ζητήματα που έχουν να κάνουν με την ίδια την ύπαρξη του Δήμου. Δυστυχώς έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. Και θα αναφερθώ βέβαια, γιατί είναι κοινό μυστικό, το θέμα με το καζίνο. Το θέμα με το καζίνο έχει φτάσει σε κάποιο σημείο, έχουν γίνει συζητήσεις με τους συνεταίρους από την πλευρά της Δημοτικής Αρχής και αυτή τη στιγμή υπάρχει αδιέξοδο.
η θέση της πρωτοβουλίας, έτσι όπως έχει διαμορφωθεί με το λίγο χρόνο και τις λίγες φορές που έχει ασχοληθεί, είναι ότι η κοινοπραξία του 1995 είναι ένα ισχυρό χαρτί για το Δήμο και δεν επιδέχεται καμία αλλαγή σε αυτή τη φάση. Σε αυτή τη φάση. Αυτό λοιπόν είναι το ένα θέμα, για το οποίο θα πρέπει να ασχοληθεί πάρα πολύ σοβαρά η Γενική Συνέλευση και να αποφασίσει τελικά το πώς θα συμπεριφερθεί και το πώς θα λειτουργήσει σε σχέση με αυτό το μεγάλο θέμα. Από εκεί και πέρα είναι οι τεράστιες οφειλές που υπάρχουν και δεν υπάρχει από την άλλη μεριά φως που μπορούν να βρεθούν αυτά τα ποσά προκειμένου να ανταποκριθούμε στις ανάγκες αυτών των οφειλών. Εν πάση περιπτώσει, έχοντας συνείδηση των δυσκολιών, αλλά παράλληλα και συνείδηση και σιγουριά ότι όλοι οι δημότες θα βοηθήσουν την επόμενη Δημοτική Αρχή με πρωτοπορία τη συγκεκριμένη, τη δική μας τη Δημοτική Παράταξη, ότι θα τα καταφέρουμε. Ποτέ δεν πρέπει να λέμε δεν γίνεται, δεν μπορούμε. Αντίθετα, πρέπει να έχουμε αισιοδοξία, ελπίδα και πιστεύω ότι θα τα καταφέρουμε. Σας ευχαριστώ πολύ.